Η συγκέντρωση των αντιφασιστικών και αντιρατσιστικών δυνάμεων πραγματοποιήθηκε στην πλατεία Αγίου Μάρκου στις 6.30 το απόγευμα και αφού έγινε ενημέρωση από στελέχη, οι 70 περίπου συγκεντρωμένοι προσπάθησαν με πορεία να ανέβουν την 21η Μαΐου και να φτάσουν έξω από το διοικητήριο και να φωνάξουν συνθήματα κατά της Χρυσής Αυγής που είχαν προγραμματίσει για τις 8 η ώρα να συγκεντρωθούν. Όμως, με άριστο συντονισμό της αστυνομίας, η πορεία άλλαξε διαδρομή και σε ήρεμο κλίμα οι διαδηλωτές από το ύψος του Μητροπολιτικού Μεγάρου φώναζαν συνθήματα χωρίς να δημιουργηθεί το παραμικρό. Απόψε 22 Μάρτη θα είμαστε οι περισσότεροι στην Αθήνα να πάρουμε μέρος σε μια παγκόσμια ημέρα κατά του ρατσισμού και των φασιστών. Όμως ο αντιπεριφερειάρχης είχε διαφορετική άποψη, παραχωρώντας σε μια νεοναζιστική εγκληματική οργάνωση όπως η Χρυσή Αυγή το χώρο της νομαρχίας. Είμαστε εδώ πέρα για να διαδηλώσουμε ότι αυτό το πράγμα είναι ανεπίτρεπτο και δείχνει και την πολιτική υποκρισία της Νέας Δημοκρατίας, της κυβέρνησης, όταν έχουν συλληφθεί τα αρχηγικά στελέχη της Χρυσής Αυγής για σύσταση εγκληματικής συμμορίας, κατηγορούνται για φόνους του Παύλου Φίσα, του Σαξάτ Λουκμάν